Συγκεντρωμένος στην ταλαιπωρία των νευροπαθών της επαρχίας Πάφου, επιχειρεί να βάλει το Υπουργείο Υγείας. Ήρθε σε συμφωνία με ιδιωτικό νοσηλευτήριο στην Πάφο και οι νευροπαθείς θα μπορούν πλέον να παραπέμπονται εκεί για αιμοκάθαρση. Αφού γκραζόμενοι τις σοβαρές δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι νευροπαθείς συμπολίτες μας στην επαρχία Πάφου, καταφέραμε η Γενική Διεύθυνση του Υπουργείου Υγείας και ο Υπουργός να συνάψουμε εξάμηνη σύμβαση με ιδιωτικό νοσηλευτήριο της Πάφου για αγορά υπηρεσιών αιμοκάθαρσης. Υπενθυμίζεται ότι οι νευροπαθείς της επαρχίας Πάφου έκαναν πολλές εκδηλώσεις διαμαρτυρώμενοι για την χωρητικότητα της μονάδας, για τις μειωμένες σε αριθμό μονάδες αιμοκάθαρσης στο νοσοκομείο της πόλης, αλλά και για την υποστελέχωση τόσο από ιατρούς όσο και από νοσηλευτές. Χαιρετίζει την απόφαση η οργάνωση νευροπαθών. Βλέπουμε θετικότατη. Ήταν καλή η πρωτοβουλία με λίγα λόγια. Επομένως, ευελπιστούμε με την κίνηση να αποσυμφορηθεί η μονάδα για όφελος των ασθενών. Πρόκειται για προσωρινή λύση, όπως αναφέρει στον Α. Η Γενική Διευθύντρια του Υπουργείου Υγείας μέχρι να ανεγερθεί ο νέος θάλαμος στο Γενικό Νοσοκομείο Πάφου. Ο στόχος λοιπόν του Υπουργείου Υγείας είναι ξεκάθαρος, είναι να εξυπηρετούμε τους ασθενείς ώστε να λαμβάνουν τη θεραπεία τους με την λιγότερη δυνατή ταλαιπωρία που μπορούν να υποστούν. Ο στόχος μας είναι να γίνει μια μονάδα για να είμαστε σίγουροι ότι θα λαμβάνουν σωστή ποιότητα οι ασθενείς μας. Σύμφωνα με πληροφορίες, στις 2 Σεπτεμβρίου θα πραγματοποιηθεί συνάντηση μεταξύ του Υπουργού Υγείας, της Οργάνωσης των Νευροπαθών και της Νευρολογικής Εταιρείας.